Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε αν σας αρέσει το βίντεο να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έχεις ένα πολύ σημαντικό μήνυμα. Επιλέγετε ροζ χαλαζία, πράσινο φθορίτη, πορτοκαλί ασβεστίτη. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε τα σημαντικά σας μηνύματα. Πάμε. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, εσείς έχετε πραγματικά ένα πάρα πολύ σημαντικό μήνυμα. Λοιπόν, είναι ο μάγος. Στη συγκεκριμένη ταρό ονομάζεται ο γοιτευτής. Τώρα, είναι μία κάρτα η οποία έρχεται να σας υπενθυμίσει ότι έχετε στα χέρια σας όλα τα απαραίτητα εργαλεία, τις ικανότητες, τις γνώσεις, τα πάντα. Είτε να δημιουργήσετε, είτε να καταστρέψετε. Και βεβαίως τη σοφία να επιλέξετε σωστά τι πρέπει να κάνετε στην κάθε περίπτωση. Εάν έχετε οποιοδήποτε δημιουργικό σχέδιο στο μυαλό σας, είναι η κατάλληλη στιγμή να το βάλετε μπρος. Να αρχίσετε να το χτίζετε με πράξεις. Αρκεί να έχετε την πρόθεση. Γιατί η πρόθεση είναι απαραίτητη προϋπόθεση προκειμένου να έχετε τα μέγιστα θετικά αποτελέσματα. Εξυπνάδα, σοφία, ωριμότητα, εκπλήρωση στόχων. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά όταν θέλουμε να δημιουργήσουμε κάτι. Και η δημιουργία είναι τόσο πολύ σημαντική στη ζωή μας. Όταν σταματάμε να δημιουργούμε, τότε αρχίζουμε να νιώθουμε ότι ίσως και δεν έχει και νόημα να ζούμε. Γι' αυτό πρέπει ανεξαρτήτως ηλικίας, και το τονίζω, ανεξαρτήτως ηλικίας, να βρίσκουμε πάντοτε κάτι δημιουργικό να ασχολούμαστε. Νομίζετε ότι είναι τυχαίο τα παλιά χρόνια που οι γιαγιάδες, και ίσως και τώρα ακόμα σε κάποια χωριά, έπλεκαν ή κεντούσαν μέχρι τα στερνά τους? Όχι. Όλο αυτό είχε μία φιλοσοφία την οποία μπορεί να μην τη γνώριζαν συνειδητά, αλλά το ένστικτό τους οδηγούσε εκεί, στο να κρατιόνται έτσι ζωντανοί οι άνθρωποι. Πάντα έβρισκαν κάτι να ασχολούνται, να έχουν ένα μικρό μποστανάκι, οτιδήποτε. Εδώ όμως, έτσι, που δεν έχουμε να κάνουμε με τέτοιες ηλικίες, αλλά και με τέτοιες να έχουμε να κάνουμε, πάλι τα ίδια ισχύουν, δεν αλλάζει απολύτως τίποτα στην ερμηνεία της κάρτας. Και αυτό είναι το πάρα πολύ θετικό μήνυμα, ένα καταπληκτικό μήνυμα έχετε λοιπόν σήμερα, και φροντίστε να το εκμεταλλευτείτε στο έπακρο, γιατί σας δίνει απεριόριστες δυνατότητες, τις οποίες εσείς έχετε μέσα σας. Δεν είναι ότι θα τις πάρετε από κάποιον άλλον. Δεν έχετε να περιμένετε τίποτα από κάποιον άλλον. Εσείς είστε οι μάγοι, οι γοιτευτές που μπορείτε να πετύχετε τα πάντα. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Δεύτερη καρτούλα. Κρίση, μάλιστα. Η κρίση είναι μια κάρτα η οποία μιλά για αλλαγές.
Είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Οι αλλαγές που φέρνει δεν είναι ποτέ βίαιες και μπορείτε να τις αποδεχτείτε ή και να μην τις αποδεχτείτε. Παρόλο που η κάρτα συμβουλεύει να τις αποδεχτείτε γιατί είναι για το καλό σας. Αλλά όπως το λέμε κάθε φορά, το πιο δύσκολο πράγμα που έχουμε να κάνουμε στη ζωή μας είναι να αποδεχόμαστε τις αλλαγές. Και πρωτίστως την αλλαγή της σκέψης μας ή του τρόπου που βλέπουμε τα πράγματα. Έχετε μία πάρα πολύ δυνατή κάρτα, να ξέρετε. Είναι η κάρτα που συμβολίζει την Ανάσταση. Γι' αυτό και στις περισσότερες ταρό απεικονίζεται, για να μην πω σε όλες τις ταρό, απεικονίζεται με έναν άγγελο που σαλπίζει και ανασταίνονται ακόμα και οι νεκροί. Αυτό δηλώνει τη δύναμη της κάρτας, η οποία δύναμη είναι μέσα σας. Μπορεί να σας έρθει μια καινούρια καταπληκτική ιδέα, που θα σας προβληματίσει ίσως λίγο, γιατί μπορεί να σας βάλει σε ένα δίλημμα, να επιλέξετε ή να ανοίξει ένα καινούριο δρόμο μπροστά σας. Και πρέπει με πολύ μεγάλη σοφία να αποφασίσετε, γιατί είναι τόσο πολύ μεγάλη πραγματικά η δύναμη της κάρτας, που μπορεί να σας οδηγήσει να ανακαλύψετε τον πραγματικό σας σκοπό σε αυτή τη ζωή. Και νομίζω ότι αυτό είναι το ύψιστο σημείο που μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος. Να συνειδητοποιήσει ποιος είναι ο σκοπός του, ποιο είναι το πραγματικό του μονοπάτι. Και επίσης να πω ότι η καρμικότητα της κάρτας έγκυται στο ότι σας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθείτε και να εκπληρώσετε καρμικά χρέη που μπορεί να έχετε είτε απέναντι στον εαυτό σας, είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Αφύπνιση λοιπόν, αναγέννηση, μεταμόρφωση, ανάσταση, αλλαγές προς το μονοπάτι ή τον πραγματικό σκοπό σας σε αυτή τη ζωή. Και σας εύχομαι ολόψυχα να έρθει αυτή η υπέροχη μεταμόρφωση στη ζωή σας. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε. Μάλιστα, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, που παρακαλώ δεν θέλω να τρομάζετε καθόλου, γιατί ο θάνατος σημαίνει τη μεταμόρφωση. Είναι τα περάσματα από μία κατάσταση σε μία καινούρια κατάσταση. Είναι η ανάγκη πολλές φορές που δυσκολευόμαστε να συνειδητοποιήσουμε ότι πρέπει να αφήνουμε πίσω μας κάποια πράγματα και κάποιες καταστάσεις προκειμένου να προχωράμε μπροστά στη ζωή μας. Γιατί σίγουρα είναι πολύ μεγάλη αυτή η δυσκολία. Το να αφήνουμε πίσω μας πράγματα ή ανθρώπους ή καταστάσεις ή συναισθήματα ή οτιδήποτε. Αλλά όπως ακριβώς συμβαίνει και με τις ντουλάπες μας, όταν τις γεμίζουμε με ό,τι έχουμε πάρει παλαιότερα, δεν είναι πολύ λογικό ότι δεν έχουμε χώρο να βάλουμε τίποτα καινούριο. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο πρέπει να αντιμετωπίζουμε και την πορεία μας στη ζωή. Οτιδήποτε είναι σαθρό, οτιδήποτε μας πονά, οτιδήποτε είναι τοξικό, πρέπει να το διώχνουμε από τη ζωή μας και να προχωράμε παρακάτω. Και φυσικά, όπως το κάνω πάντα, θα σας πω την υπέροχη ερμηνεία που δίνει στη συγκεκριμένη κάρτα η ταρό των Θρύδιδων. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Και γι' αυτό, για αυτά τα υπέροχα που έρχονται στο δρόμο σας, πρέπει να είστε προετοιμασμένοι. Κάντε λοιπόν χώρο. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.